Την Έλενα. Βαλευτή μου εσύ. Μπιτ. Δεν γίνεται. Καλά εσείς. Θες να με κοιτάξεις, το παρακαλώ πάρα πολύ. Και κάμερα πάλι. Οκ. Come to the kitchen. Σε παρακαλώ. Παρακαλώ, συγγνώμη. Μπορείς να προχωρήσεις. Ευχαριστώ. Μαριά, άσες αυτές, την παθαίνουν σιγά σιγά, μην αγχώνεις. Πάντες και όποτε γίνει. Ρε Τσιάκα, άσε να φάει και κανένα άλλο. Αυτές είναι έτοιμες τελείως. Δεν με πέρα Σοβαρά και το πω. Ωραία, θα πάρω και εγώ στο κουτί. Για πάρε, ναι. Γίνεται καλαμάρι και πώς γίνεται το πίσω. Ο Αντώνης θα πούμε όλα έξω το σπίτι πίσω ώρα. Μάλα, τι κάνεις εδώ. Είναι σαν να παίρνω. Δεν ξέρω. Ωραία, αυτό το παίρνω από εκεί, πώς είναι. Δεν αποκρύψατε. Το πάσω εδώ. Πάτωσε τώρα, τι θες. Όχι, για να φεύγει αυτό. Ωραία, ναι, άδειασέ τους, φέρτε το μας πίσω για να βάλουμε λάδι. Περιμένετε λίγο, θέλεις να πάμε καυτό λάδι. Καλά. Οργασμός. Τι να κάνω. Θέμη, φύγε. Άσε τι ρε. Θα σου φέρω το κοιμά στην κεφάλα. Τσιάκα, σε παρακαλώ. Εντάξει. Θα βάλουμε τίποτα να βάλουμε. Αλλά αυτό να γίνει όχι στο μισό χρόνο. Όχι, αυτά θα γίνει τώρα. Ξαναλέω να βάλουμε τίποτα να πατάτε. Όχι, έχει. Αυτό τουλάχιστον. Το κρασί που είναι στην κατάψυξη πως έχει πάνω. Μετά από τους άλλους έβγαζε. Θα πάλι μωρέ. Τραβάει εδώ μια. Πότε θα πάμε πράγμα. Ένας πάει πράγμα, εγώ μένω εδώ έχω να δηλώσω.